Είναι για πεζοπορία τώρα. Ανεβαίνει πάνω. Α, αυτό είναι το τέτοιο που κατεβαίνει, που λένε. Από εδώ πάει για Σπήλαιο. Τα 1440 μέτρα είναι. Και το περπάτημα αυτό είναι... Αυτή είναι η μεριά που μας έλεγε άλλος που κατεβαίνει με τα πόδια, ρε. Έχει καναλιστά εδώ. Είναι το τρίτο. Είναι 600. Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Υπάρχει αυτό το μέρος? Ναι. Υπάρχει, για να είμαστε. Εντάξει, Τάσο, Τάσο, έλα να δεις μέσα μαλάκα. Όχι ρε φίλε. Καύλα. Όχι ρε μαλάκα. Έλα μαλάκα, φέρε πετσέτα. Φέρε πετσέτα να ράξουμε. Έχεις μέσα, είναι χαράκι κανονικό έτσι. Ναι. Αλλά έχω ευθύνη εδώ. Ήθελα να υπάρξει υπόλοιπος μέσα. Καμιά πετσέτα έχουμε στα μάξι. Είναι σοβαρά. Τι λέει, ρε μαλάκα, θα πάθεις κρυοπαγήματα. Για βάλ το χέρι στο νερό να δεις. Μαλάκα για λίγο δεν θα πάθεις. Δεν είναι τόσο κρύο. Τι δεν είναι τόσο κρύο, από το χιόνι είναι αυτό ρε μαλάκα. Λοιπόν, άμα έχεις πετσέτα, εγώ μπαίνω μέσα στο... Πού? Να περπατήσω, όχι να κάνω μπάνιο. Είμαι άρρωστος. Γιατί θα κάνεις μπάνιο? Θα έκανε, άμα έχεις. Για άμα δεν ήμουν άρρωστος. Είναι γλυκό νερό. Εύελη. Γλυκό ρε, ξέρεις πως έχουν κατουρίσει εδώ πέρα. Γλυκό πικρό. Θα σου σβένταν μπίτερ. Δεν πιστεύω να κατέβει κανένας πεζός να δει τα μάξια ανοιχτό και να το γδίσει. Αυτό με την κουρούνα, μαλάκα, αυτός ήταν... Ο κλέφτης, ο ντόπιος. Θέλω να περπατήσω. Απίστευτο μαλάκα, κοίτα εδώ.